Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο και σήμερα θα παίξουμε Chameleon στο Roblox. Είναι δηλαδή μια αντιγραφή του Mega Chameleon που είναι ακριβώς όμως αντιγραφή. Και πάμε να ξεκινήσουμε και ναι, πάμε. Ναι, και πάμε να ξεκινήσουμε. Τώρα πάμε να μπούμε στο παιχνίδι. Το σταματάω λίγο το βίντεο για εσάς θα είναι 2 δεύτερα. Και ναι, μπήκαμε. Για κάποιο λόγο είμαστε 2 άτομα. Τώρα είμαστε πάρα πολλά. Ξανασταματάω λίγο το βίντεο μέχρι να ξεκινήσω γύρος. Ναι. Παιδιά, τώρα είναι που επιλέγουμε. Εμείς θέλουμε το Mushroom. Γιατί είναι ωραίο γενικά το Mushroom. Το μουσείο είναι πολύ ωραίο. Και τώρα, παιδιά, θα έχουμε και thumbnails, έχουμε και βίντεο πάνω από 15 λεπτά, ξέρω, μπορεί να κάνουμε και μια ώρα βίντεο. Τώρα ξεκινάμε δυναμικά, είμαστε seekers. Και να σας πω κάτι. Όπου να είναι, εγώ θα φέρω και χορηγίες. Να είστε έτοιμοι. Και θέλω όμως αυτά τα βίντεο να τα πάμε full τέλεια. Θέλω να τα πάμε τάπα. Θέλω να πατήσουμε like, εγγραφή και τέτοια. Ο στόχος μας είναι οι 50 εγγραφές. Και μόλις θα φτάσουμε τις 50 εγγραφές θα κάνουμε το πρώτο μας giveaway. Σας το ανακοινώνω και θα το λατρέψετε. Και για εσάς τώρα θα είναι 1 δευτερόλεπτο μέχρι να μπούμε στο μάτσι. Για μένα θα είναι 7 δευτερόλεπτα. Ας το προχωρήσουμε βασικά. Και ξεκινάμε. Λοιπόν, ο πρώτος από ό,τι βλέπουμε δεν κρύφτηκε. Και για κάποιο λόγο δεν μπορώ να το σκοτώσω. Το σκότωσα. Πάμε να βρούμε και τους άλλους. Για κάποιο λόγο ο άλλος δεν κουνιέται. Σίγουρα κάποιον θα έχω δει. Εδώ μέσα μπορεί να είναι κάποιος, όχι. Εδώ ούτε. Αλλά σίγουρα κάποιος θα είναι εδώ. Για να δούμε. Όχι. Και όχι. Τέλος πάντων, κάποιος θα είναι κάπου. Εδώ μέσα σίγουρα θα είναι. Δεν έχουμε βρει κανέναν τώρα. Για να δούμε και εδώ. Όχι. Κάποιον έχω δει, αλλά δεν... Γιατί η πόντι κάτω έχει κάποιους πόντους. Θα σας βάλω ένα βλάκι. Και όποιος μαζέψει τους περισσότερους πόντους, σημαίνει ότι τον έχουν δει τις περισσότερες φορές στις seekers. Ως τώρα έχουμε βρει μόνο ένα άτομο. Και αυτό είναι λίγο κακό. Από κάπου σφυγάνε τώρα. Δεν ξέρω από πού, αλλά θα τους βρούμε, το ελπίζουμε.
κάπου εδώ κάποιος θα έχει κρυφτεί. Αυτός ακόμα. Εδώ κάποιος θα είναι, σίγουρα. Καλά, ειδικά από εδώ. Κάπου εδώ θα είναι. Γιατί δεν μπορεί να σκάφει. Ποιος είναι εδώ μέσα. Δεν μπορούμε να τους βρούμε. Έχουν κρυφτεί καλά. Λογικά θα μας έβαλε με καμένους. Sorry για την έκφραση. Αλλά δεν βρίσκουμε κανένα. Μπορεί λίγο να έχουμε απογοητευτεί. Αλλά... Πώς βρίζετε? Γράψτε το στον... Καλώς. Εκεί πάνω. Καλά είσαι. Την αγάπη. Τον πέτυχα. Αλήθεια τώρα. Αλήθεια τώρα. Δεν τον είχα δει αυτόν. Γράψτε μου στα σχόλια τα ονόματά σας στο Roblox και στις 50 εγγραφές εκτός από το giveaway και τον είχα δει αυτόν. Γι' αυτό έχω. Και στις 50 εγγραφές εκτός από το giveaway θα κάνουμε και βίντεο και μέλλον με εσάς. Και ελπίζω να το λατρέψετε. Και πάμε στον επόμενο γύρο. Και ξεκινάμε. Τώρα είμαστε hiker ευτυχώς. Και εγώ σκέφτομαι να κρυφτούμε τώρα κάπου εδώ στο πράσινο. Αλλά πιστεύω ότι θα φανούμε. Να το δοκιμάσουμε. Και θα δούμε. Εντάξει, καλή κρυψώνα πιστεύω ότι θα είναι. Και σας το πρότεινα κιόλας το παιχνίδι αυτό να το παίξετε. Όχι, φαινόμαστε πολύ υπερβολικά πολύ. Θα πάμε κάπου αλλού. Ξέρω που θα πάμε. Έχω κρυφτεί εκεί. Εδώ δεν θα μας βρει κανένας πιστεύω. Ωραία. Δείτε. Δεν θα μας δει εδώ κανένας. Γουνά ένας χάιντερ. Αυτός εδώ έχει πολύ χάλια κρυψώνα. Πώς δεν τον έχουν δει αυτόν εδώ, ένας τόστος. Οι άλλοι γιατί είναι εδώ. Εντάξει, τον είδαν. Εμάς δεν μας έχουν βρει ακόμα. Και ας πάρουμε και καμία κίνηση για να μην μας βρουν. Εδώ. Όχι. Εδώ είναι εντάξει. Να εδώ.
Εδώ δεν θα μαζευτούν ποτέ. Η κρυψώνα τα σπάει. Πώς δεν τον είδε, πώς δεν τον έχει δει. Ο άλλος που έχει κρυφτεί. Αυτό δεν θα το μου δουν, πιστεύω. Για κάποιο λόγο φαίνεται και από εδώ. Α, όχι. Η κάμερα ήταν έτσι. Ναι, με είδαμε. Δεν πειράζει. Θα παίξουμε λογικά ακόμα έναν γύρο και θα τελειώσει το βίντεο. Όσοι θέλετε μπορείτε να μου πείτε κιόλας ή βασικά το βίντεο θα τελειώσει εδώ. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Θα δούμε, γράψτε μου στα σχόλια ποιο θέλετε να είναι το επόμενο βίντεο. Και αυτό ήταν και γεια σας.